Να καλησπέρισουμε τώρα στην γραμμή 2 τον Γκαμέλ εν Λουντούλου. Γκαμέλ. Γκαέλ εν Λουντούλου. Γκαέλ. Yes. Γκαέλ. Yes, yes. Τι κάνεις? How are you? I'm good, thank you, and you? Έλα στα μάτια. Λοιπόν, να τον καλησπέρισουμε, αφού τον καλησπέρισαμε και τα λοιπά, να μας πει αρχικά, πριν πάμε στα πολύ σημαντικά των τελευταίων ωρών, να μας πει λίγο έτσι το ιστορικό του, πώς ήρθε δηλαδή, πώς βρέθηκε στον Άρη πριν από λίγο καιρό. Πώς ωραία. Ήρθε στη Θεσσαλονίκη. Γκαέλ, hello from me. Yes, yes. How are you, first of all? I'm not very well, but it's okay, I'm okay. It's okay. My first question is how you came to Aris, what happened, and you take the proposition from Aris and came to Thessaloniki. How I came to Aris, my manager contacted Aris to make me come to Aris. And in the same time, the Aris want me, so when my manager contacted Aris, they was happy to hear about me because they was looking for me. That's why, that's how I came to Aris. Μας λέει ότι ο manager του μίλησε με τον Άρη και ενημερώθηκε ο ίδιος ότι ο Άρης τον ήθελε στην ομάδα και έτσι λέει έγινε η πρώτη επαφή, μιλήσανε δύο πλευρές, ενημερώθηκε και όταν ενημερώθηκε από τον Άρη, τον πήραν από τον Άρη τηλέφωνο για το ενδιαφέρον της ομάδας, θέλησε να χρήσει την ομάδα των Κιτρινών. Τι ήταν αυτό που τον προκάλεσε έτσι εντός εισαγωγικών για να έρθει στον Άρη, ρε παιδί μου? Ποιοι ήταν οι κυριότεροι λόγοι έτσι που το αποφάσισε να κάνει αυτό το βήμα? Γκαέλ, what was the main reason to make you decide to come here to Aris in Thessaloniki? The big reason is the coach and the club really want me to come to Aris. And you know, Aris is a very big club, and I want to come to Aris to bring the team back in the first division where they deserve. That's why I want to come and play for Aris. Μας λέει ότι ο λόγος που ήρθε ήταν ο coach, ο οποίος μου μίλησε, λέει, και με εξήγησε ακριβώς τι θέλει, λέει, από μένα. Μου άρεσαν, λέει, αυτά. Επίσης, λέει, είχα μάθει, ήξερα, λέει, ότι άρεσε ένα πολύ μεγάλο σωματείο και ήθελα να παίξω τον Άρη και ένα μεγάλο σωματείο, να προσπαθήσω να πετύχω το στόχο που ήταν, για παράδειγμα, να κερδίσουμε το πρωτάθλημα σε αυτή την κατηγορία που παίζει η ομάδα, την άνοδο. Και, λέει, αποφάσισα και αποδέχτηκα την πρόταση. Γιατί επέλεξε τον Άρη που όταν ήρθε ήταν ακόμα στη Β' Εθνική, ήταν να παίξει, ας πούμε, στη Β' Εθνική ο Άρης τότε, εκείνο το διάστημα, ενώ έκανε προπονήσεις ήδη με τη δεύτερη ομάδα της Ρεάλ και μάλιστα με προπονητή του το Ζιντάν, αν δεν κάνω λάθος? Γκαέλ, you came to Aris, yes. And you decided to came to Aris. Aris in that time plays in second division, but at the same time you have practices with Real, the second team of Real. And I think Zinedine Zidane was the coach there. Yes. Yes, I was in because my manager know good Zizou, Zidane. And I go there to practice and to train. But the reserve of the Real Madrid, the Castilla, they play in third division, you know. And me, when I received the permission from Aris, I say for me it's better to come to Aris and play for Aris because it's also a big club. So me and my manager, we decide to come to Aris in the second division. But this time I did not know that the club will go in third division. Do you understand? You didn't know that the team will go to another division when you came to Aris. Sorry? You didn't know when you came to Aris, you didn't know that the team will play in another division. No, I did not know. I did not know. No. Δεν ήξερε, λέει, ότι θα πει σε άλλη κατηγορία τότε ο Άρης. Του είχαν πει για Βήτα. Ναι, του είχαν πει για Βήτα. Λέει ότι ο μάνατζερ του ήξερε τον Ζινεντίν Ζιντάν, τον Ζιρό, όπως είπε, και έκανε κάποιες συμφωνήσεις με την Ρεάλ, τη δεύτερη ομάδα, αλλά όταν του έγινε γνωστή η πρόταση του Άρη, ήθελε να έρθει. Πίστευε ότι είναι καλύτερο να αποδεχτεί την πρόταση του Άρη, που είπε ξανά ένα μεγάλο σωματείο, και γι' αυτό αποφάσισε να έρθει στον Άρη και να αποχωρήσει έτσι, να θέσει τους προπονητές του Ρεάλ Μαδρίτης της Β' ομάδας. Ναι. Είναι και δύσκολο βέβαια αυτό που κάνεις τώρα, γιατί μιλάει αγγλικά με γαλλική προφορά, αλλά είναι ωραίος. Ναι. Λοιπόν, ποια ήταν η συμφωνία που έκανε
όταν ήρθε και αν άλλαξε κάτι στην πορεία. Γκαέλ, what was the arrangement you have with Aris in the beginning and if something changed in the next day, the next month? A lot of things changed. When I came to Aris, the club was in the second division, but the day before to sign, I didn't sign because he was changing the president, do you understand? Say that again, I didn't hear very well. The time to when I was coming, I wait 2-3 days, I made medical test, and before to sign, another president came to change president. I think it was the dentist, you know? Uh-huh. Yes, he came. Yes. And Just to translate. Μας λέει ότι πολλά άλλαξαν. Καταρχήν, όταν ήρθα εγώ, ήξερα ότι ο Μάχα πέφτει στη δεύτερη κατηγορία. Δεν υπέγραψα, λέει, στην αρχή με το που ήρθα, γιατί σε λέει πρόεδρος τότε. Προφανώς αναφέρεται σε εκείνη την περίοδο που υπήρχαν έτσι διοικητικά θέματα στον Άρη και γι' αυτό, λέει, δεν υπέγραψα στην αρχή. Ναι. Okay, girl, continue. What yes, and I wait to the situation get fixed, you know. Me, I come to Aris in the 21 August. Mm-hmm. And the situation to get fixed was taking 1 month. Uh-huh. You understand? So in 1 month I stayed in a hotel, I was waiting because the transfer market was closed. 1 month I was waiting to the situation get clear. Yes. Translate? Yes. Λέει ότι περίμενε έναν μήνα, ήρθε 21 λέει, Αυγούστου, περίμενε να ξεκαθαρίσει κατάσταση. Για ένα μήνα έμεινε στο ξενοδοχείο, δεν έκανε τίποτα. Έτσι αυτός και αυτός περίμενε, λέει, να ξεκαθαρίσει η κατάσταση από τις 21 Αυγούστου, λέει, για ένα μήνα, λέει, είχα κάνει τίποτα. Και περίμενα απλά στο ξενοδοχείο να ξεκαθαρίσει όλο το θέμα το διοικητικό και προφανώς η περίπτωσή του. Μάλιστα, από ό,τι βλέπω, είχε γνωρίσει τρεις πρόεδρους. Δηλαδή ήρθε με τον Στεφανίδη, ήταν για λίγο ο Σκόρδας και τελικά προέκυψε ο Γαλανός. Δηλαδή γνώρισε και αρκετούς πρόεδρους. Ακριβώς. Ο Γκάιλ. Ναι, θέλω. Okay. Yes, Γκάιλ, continue. And after the new president come, Mr. Γαλανός, yes. He come. Yes. And he explained to me that because I don't play, you have to take 70%, I repeat, 70% take off of my salary. So I keep 30% of my salary. And me, I should take a bonus. And he cut my bonus 50%. So now left, because I cannot pay to January, he cut 70% of my salary and 50% from my bonus. And the same time, they tell me the club was going in third division. Me, I say, okay, I take it, I stay because I want to play for Aris. I watch the games, they got very good fans. You know, I like this club, I like the city, I stay. Εδώ τώρα μας πάει λίγο στα οικονομικά δεδομένα. Ναι. Ο Γκαέλ λέει ότι ήρθε ο καινούργιος πρόεδρος, ο κ. Γαλανός, ναι, ο οποίος λέει και είπε ότι επειδή δεν παίζει, θα πρέπει να του κόψει 70% από το μισθό και 50% από τον πόνους. Ναι. Γιατί λέει, δεν έπαιζε, λέει, εκείνο το διάστημα και έπρεπε, λέει, να γίνει αυτή η συμφωνία. Ναι. Ο ίδιος, λέει, έβλεπε, λέει, περίμενε, λέει, για να παίξει, έβλεπε τα παιχνίδια, ήθελε να μείνει, αποδέχτηκε, λέει, την συμφωνία και του είπαν ότι ο Μάχα θα παίζει, λέει, στην πρώτη κατηγορία. Και αποφάσισε, λέει, να μείνει. Στην πρώτη? Ναι, έτσι μας είπε. Ναι. Έτσι είπε ότι του είπαν ότι ο Μάχα θα παίζει, λέει, στην First Division. Ναι. Και μας αναφέρει και αυτή τη συμφωνία που ουσιαστικά, δηλαδή, του κόψανε 70%, λέει, ήταν η πρόταση από το μισθό και 50% από τον πόνους. Ναι. Το είναι τον πόνους από τις δόσεις, συμβολέου, από τις δόσεις, ναι. Το γράφεις. Ναι. Για να συνεχίσει. Ναι. Γκάλ, continue. And yes, but I said that the club tell me to stay in the third division, you know? Third division. In number the third three. Division. Yes, ah, not the first, okay. The third division. The third. Yes. Okay. So, after this, they tell me all of this. I say, okay, for me, no problem. I stay to the club, you know? Mm-hmm. Yes. This was what happened. This was happened. Αυτό μας λέει ότι του είπανε, μας το διευκρίνησε η φίλη, ότι τρίτη κατηγορία του είχαν πει ότι θα παίξει, όχι πρώτη. Η ομάδα και αυτός αποφάσισε να μείνει. Λέει κανονικά, το δέχτηκε, λέει. Δέχτηκε από τη συμφωνία και αυτό έγινε, λέει. Και αποφάσισε να μείνει. Να παίξει από το Γενάρη. To play from the January and after. Yes, yes. I make a lot of sacrifice, you know. Everything they told me, even it was not good for me,
I didn't have enough money, you know, enough money to live. I didn't have nothing. But I say yes, you understand? I say yes because I want to play here. Anything they told me, okay, we cut your money, you stay in a hotel, you don't get your bonus. Everything they told me, I say yes, you know? Μας λέει ότι από το Γενάρη κάνει κατά να παίζει, λέει, και ο ίδιος επαναλαμβάνει ότι θέλω να μείνω. Λέει, παρά τόσα μου είπανε, δηλαδή να μου κόψουν τα χρήματά μου, να μείνω στο ξενοδοχείο για όλο αυτό το διάστημα, να περιμένω, εγώ ήθελα να μείνω, λέει, και θέλω να παίξω, λέει, στον Άρη. Θέλω να παίξω, λέει, στον Άρη. Γι' αυτό, λέει, έκανα πολλές θυσίες υπερχαρακτηριστικά για να μπορέσω να συνεχίσω να παραμείνω στη Θεσσαλονίκη και να παίξω την ομάδα. Μετά τη συμφωνία που έκανε, τη νέα συμφωνία, προφανώς από ό,τι καταλαβαίνω την οικονομική, η διοίκηση τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι, στα νέα δεδομένα, ήταν συνεπής στο οικονομικό πάντα. Guy, after the new arrangement you made with the team of Aris, for the money, the team was okay in this. For the money they pay you. Yes, they, yes. The team was okay, but they still didn't pay me. Do you understand? Because you make arrangement for my salary, uh-huh. and you make arrangement for my bonus. You understand? And my salary for me was not enough to live. That's why they have to give me the rest of my bonus. But even with the arrangements they make, they take me all of my money, 70% plus 50% of my bonus. Even with this, they didn't respect the contract. They didn't respect the contract. What do you mean by that? I mean that they didn't give me all the money that they own me. Even with the sacrifice I make because they cut my wages, you understand? Yes. Μας λέει εδώ Γιώργο τώρα, αναφέρει ότι στη νέα συμφωνία με βάση δεν μπορούσε να φύγει, δεν ήταν αρκετά τα λεφτά να φύγει. Με βάση, με βάση τη νέα συμφωνία, ναι. τα λεφτά που έπαιρνε δεν ήταν αρκετά για να μπορέσει να φύγει. Προφανώς εννοεί ότι τα λεφτά δεν ήταν αρκετά για να μπορέσει να βγάλει αεροπορικά εισιτήρια και να αποχωρήσει από την Ελλάδα. Λέει ότι και πάλι λέει, και με βάση τη νέα συμφωνία, λέει, δεν τηρήθηκε αυτή η συμφωνία. Λέει, γιατί δεν μου δώσανε, λέει, τα χρήματα που έπρεπε να με δώσουν, αυτά που είχαν συμφωνήσει. Ναι. Παρά, λέει, τα κοψίματα που με κάνανε, λέει, στα οικονομικά μου δεδομένα, αναφέρει το μισθό και τον πόνους. Yes, yes, girl. Yes. It was not the money to leave the club, the money to leave, to have food, to, you know, to rent yes, the car. Yes, I understand. Yeah, okay. The money to live in the city. Yes, to live the life, not to leave the club. Yes. Τα λεφτά λέει να ζήσει, έτσι, to live, ήθελε να πει να ζήσει, έτσι, όχι να φύγει. Ναι. Γιατί λίγο η μετάβαση είναι λίγο περίεργη. Ναι, δεν είχε λεφτά, με βάση την συμφωνία, δεν είχε λεφτά να ζήσει, δηλαδή να πάει αυτά που έπρεπε να κάνει, έτσι. Ήταν πολύ δύσκολα γι' αυτό, με βάση την συμφωνία. Αλλά και εδώ λέει, κυρίως εδώ, έτσι, και η δίκη δεν ήταν, λέει, σωστή και σε αυτή τη συμφωνία τη δεύτερη που έγινε. Θέλει να μας πει πόσα του είχαν δώσει, με πόσα προσπαθούσε να ζήσει αυτό το διάστημα, αν θέλει. Ναι. Γκάιλ, if you want, you can answer this question. How much money did the team give you and wasn't enough for you to live? How much money with a new arrangement? Sorry, can you repeat the question? Yes. The question, you answer it if you want. Yes, tell me. How much was the money that the team gave you in the second arrangement? In the second arrangement? Για να μπορεί να ζει, να μπορεί να ζει. I will not answer this question. Okay. But, you know, for me, it was not enough because it was not enough because, you know, I have to rent apartments, I have to rent a car and, you know, and this kind of money they didn't give me. And to be honest, in the end, I didn't have enough money to eat. I was going to the office to ask money because I want to eat, you know, eat food. They didn't want to give me money, yes, you know. Understand. Δεν απαντάει στο θέμα νούμερο ακριβώς. Απλά λέω ότι σίγουρα δεν ήταν αρκετά, γιατί δεν έπρεπε να νοικιάσουν λες σπίτι, δεν ήταν νοικιάσουν λες αυτοκίνητο για τη μετακίνηση. Και στο τέλος λέει δεν είχα λεφτά, λέω, και για να φάω, λέει. Ήθελα να φάω, λέει, και δεν είχα λέει χρήματα. Αυτό είπε στο τέλος. Πώς ενημερώθηκε και πότε ότι αποχωρεί από την ομάδα και ποιος είναι ο λόγος που επικαλέστηκαν οι άνθρωποι της ομάδας ότι πρέπει να αποτελέσει παρελθόν, δηλαδή. Γκαέλ, when the team, when you find out that you're going to leave the club and what the club say to you for this decision to leave the club?
First, I speak to the new coach. I ask the new coach, okay, I think the club want to block my contract. The new coach tell me, yes, I think they want to block your contract because it's too much foreigners players, from players from other country, you know, in the team. Yes. And yes, we need only four players. And I say, okay, this morning I went to the office and the right hand of the president. Yes. I think his name is Pericles. He told me, okay, Gael, the coach don't want you anymore. But coach tell me, is the president don't want me anymore? And the president tell me, is the coach don't want me anymore? And he tell me, and okay, translate after I finish. Okay. Μας λέει ότι μίλησε με τον καινούργιο προπονητή και του είπε ο καινούργιος προπονητής ότι μάλλον ανέφερα αυτό στον καινούργιο προπονητή ότι μάλλον λέει το σωματείο θέλει να μου σπάσει λέει, το συμβόλαιο. Και του είπε ο καινούργιος προπονητής ότι ναι, το σωματείο θέλει να μου σπάσει το συμβόλαιο. Λέει γιατί είναι πολλά λέει τα χρήματα λέει αυτά και, ότι, και τα συμβόλαια λέει που πρέπει να έχουμε τους ξένους παίκτες είναι επίσης πολλά. Δηλαδή θέλω ένα συγκεκριμένο αριθμό. Και το πρωί μίλησα λέει με το δεξί χέρι λέει του Προέδρου. Δεν άκουσα το ακριβώς το όνομά του, πώς το ανέφερε. Μάλλον τον Περικλή του Ντράιο θα είναι. Μάλλον τον Περικλή του Ντράιο. Ρώτα τον κιόλας αν είναι αυτός. The president, Gael, you see the name was Περικλή. Hello. The name of the people you spoke. No, sorry. The coach tell me, it's not about the money. It's tell me because when we have a game, you can play with only four foreigners players. Four. You understand? Yes. Four. Yes, it's not about money. It's about because it's too much foreigners players. Foreign players. Yes. Understand. That's why you say that you speak with the right hand of the president. Sorry? You spoke with the right hand of the president. Yes. Yes. His name again. Can you repeat the name? Περικλής, ο Τράιος, ναι. Okay, okay. Mm-hmm. Και μίλησε, λέγει, με τον Περικλή τον Τράιο, που του ανέφερε ότι ο προπονητής δεν τον θέλει στην ομάδα. Δεν του είπα, δηλαδή, ότι δεν μπορούμε να συνδέσουμε γιατί δεν μπορείς να παίξεις. Έχουμε συγκεκριμένο αριθμό συμβολέων ξένων παιχτών που μπορούν να παίζουν. Mm-hmm. Είπε ότι ο προπονητής δεν τον θέλει στην ομάδα, γι' αυτό λέει πρέπει να φύγει. Ενώ νωρίτερα ο προπονητής μας είπε ότι του είχε πει ότι δεν μπορεί να τον κρατήσει η ομάδα γιατί είναι ακριβό το συμβόλαιό του. Όχι ακριβώς, ότι... Ή πολλοί ξένοι και έπρεπε να πιάσουν τη θέση. Ναι, ακριβώς. Ότι έχει συγκεκριμένο αριθμό ξένων παιχτών που πρέπει να παίζουν και γι' αυτό λέει δεν μπορεί να τον κρατήσει. Δεν το ανέφερε δηλαδή ότι δεν τον θέλει οτιδήποτε. Τελικά, να κάνει... ναι, ο ίδιος τι πιστεύει, ποια πιστεύει ότι είναι η αλήθεια. Τι είναι αυτό που ένιωσε, ας πούμε, που κατάλαβε, να πω καλύτερα. Ναι. Γκάιλ, what do you think is about your contract? Sorry? What is the truth? What do you think is the truth about your contract? What happened with you? I don't know what is the truth, but because when I ask, you know, okay, you want me to go, pay me the money you owe me, pay me my flight ticket, they say we don't give you nothing. And first they didn't pay me my money and they don't want pay me to go back. I don't know how I will go back to Paris because they don't want to give me anything. Do you understand? Understand. Δεν ξέρει λέει γιατί έφτασε εδώ η υπόθεση και ποια είναι η αλήθεια. Ναι. Αυτό που ξέρει λέει είναι ότι εγώ τους είπα εντάξει ότι θέλετε να μαθήσετε, πληρώστε με αυτά που με γροστάτε λέει και βγάλετε μου και τα αεροπορικά εταιρεία για να φύγω και του είπα δεν του πληρώνω τίποτα. Αυτό ανέφερε. Από την πλευρά του Άρη, τουλάχιστον αυτό έχω πληροφορηθεί, του επίσημου Άρη, είναι ότι έπαιρνε 1.500 ευρώ το μήνα και μάλιστα έχει πάρει ήδη τρεις μισθούς. Αυτό λέει από την πλευρά του Άρη. Δηλαδή ότι είχε λεφτά, ας πούμε. Α. Και ότι έχει πάρει αυτά τα λεφτά. Δηλαδή 4,5 χιλιάρικα. Γκαέλ. Αυτό λέει ο επίσημος Άρης, επαναλαμβάνω. Έτσι δεν το βγάλω εγώ από το μυαλό μου. Εντάξει, κάτσε να το ρωτήσουμε γι' αυτό. Γκαέλ. Yes. Yes. From the team of Άρη, they say that give you 4 months for payment about 4,500 euros. They give me 4 months about 4,000 euros. Yes, 4,000 euros. 4,000? Yes, they say from the club. The club pay me 1,000 a month, okay? Yes. Okay, 1,000 a month. I pay my rent 400 euros, okay? Yes.
I pay my car 400 euros, okay? Yes. I pay my bills 200 euros, okay? Yes. What money left to live, to eat, to buy food? Tell me. Yes, I understand. And wait, and when I come to my apartment, I have to give two deposits. So two times 800 euros. Mm-hmm. Do you understand? And all this money I give from my pocket. They promise me we're going to get your money, but they promise me and spend my money and they never give me back. Mm-hmm. Just a moment to translate. Το ανέφερα με το ποσό και είπε ότι τον πληρώνα λέει από την ομάδα 1000 ευρώ το μήνα. Έπρεπε να δίνει, λέει, ο ίδιος από αυτά τα λεφτά 400 ευρώ λέει, για το νίκιο, 400 ευρώ λέει, για το αυτοκίνητο που είχε και 200 ευρώ λέει, για το λογαριασμό έδινε. Οπότε λέει, δεν μου έμεινε, λέει, χρήμα για να φάω, είπε. Και στην αρχή μάλιστα λέει, για το σπίτι πρέπει να δώσει και δύο μηνιάτικα μπροστά, κάτι που συνηθίζεται έτσι. Και πολλές περιπτώσεις και πολλά λεφτά λέει, τα βαλαλέτα από το τζέπι μου, λέει. Ναι. Αυτό μας ανέφερε όταν το είπαμε το συγκεκριμένο νούμερο που γίνεται τον Άρη. Τώρα, επειδή ολοκληρώσαμε αυτό το θέμα με τα λεφτά και εντάξει, έχουμε και τις δύο πλευρές. Τώρα, ο καθένας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματα του από αυτό το κλασικό. Το κλίμα με τους συμπαίκτες του, πώς είναι, πώς ήταν τέλος πάντων, ή πώς είναι. Με τους παίκτες, με τους υπόλοιπους. Ναι, με τα παιδιά που ήταν εκεί. Ναι. Γκάι, εγώ έχω the relationship you have with the other players. Listen, I've got very good relationship with other players. With everyone is very good. But you, what the people have to understand, that me, I've got a contract. I wait a new president to sign the contract, you understand? So yes. I've got a contract for with the third division. We, in the team, we maybe three or four have a contract. The other guys don't have a contract because the team going third division and the contract is the professional in second division. So the other guys in the team, the 20 left players, they don't have a contract. So if me, they follow me like this, and I have a contract, what's going to happen for the other players? Do you understand? Mm-hmm. Yes. Μας λέει ότι με τους άλλους έχει πάρα πολύ καλές σχέσεις παίκτες, αλλά αυτό που θέλει να καταλάβει, λέει ο κόσμος, είναι ότι εγώ έχω γράψει, λέει, συμβόλαιο και οι υπόλοιποι παίκτες, λέει, τα υπόλοιπα παιδιά, επειδή η ομάδα είναι στην τρίτη κατηγορία, δεν έχουν, λέει, συμβόλαια. Και αν συμπεριφέρονται έτσι σε μένα, λέει, που έχω συμβόλαιο και γίνεται αυτό με μένα που έχω συμβόλαιο, τι μπορεί να γίνει, λέει, με τους άλλους παίκτες, λέει, ναι. Τους υπόλοιπους ότι δεν έχουν συμβόλαιο, λέει, γιατί είναι η κατηγορία έτσι που δεν μπορεί να υπογράψει, λέει, ναι. Επαγγελματικά συμβόλαια. Ναι. Και επίσης μαθαίνω από το, για να το πούμε και αυτό, για να τα λέμε όλα, από την πλευρά του Άρη, ότι έχει πάρει και 10.000 προκαταβολή. Έτσι λένε από την ΠΑΕ. Αυτό γνωρίζω. Να το πεις. Γιατί μίλησε για το συμβόλαιο, γι' αυτό ότι έχει πάρει και 10.000 προκαταβολή. Εντάξει, ναι, κάτσε να το ρωτήσω κιόλας. Γκαέλ, from the team also they say that they give you 10,000 euros in advance. 10,000 euros that I get, it was not advance. It was part of my salary. These 10,000 euros, I should get 20,000 euros. Mm-hmm. The first deal for the second division, and this 10,000 euros I get, I shared with my manager because my manager work too. You yes. make five. Do you understand? Yes. And you know, I've got a lot of things to do. I've got my family, and this and with the rest of and with the rest of this money, I have to pay the bills. The bills that I pay now is with the rest of this money. With mm-hmm. all the things I did. All the money they give me, I pay more than they give me, you understand? Yes, much more from my pocket. Λέει ότι του δώσαν, λέει, 10.000, αλλά κανονικά ήταν να πάρει, λέει, 20.000, αυτή είναι η συμφωνία για τη δεύτερη εθνική. Mm-hmm. Από εκεί πέρα από τις 10.000, λέει, έπρεπε να δώσω, λέει, 5.000 στο manager μου, λέει, που ήταν το ποσοστό του, και έπρεπε, λέει, να πληρώσω, λέει, και όλους τους άλλους λογαριασμούς. Δηλαδή, λέει, ήταν αυτά που έπρεπε να πληρώσω, εννοώντας προφανώς λογαριασμούς, νίκια, ξενοδοχείο που έμεινα όλα αυτά. Ναι. Ήταν, λέει, πολλά περισσότερα, λέει, από αυτά που τελικά μου έμειναν εμένα. Ναι. Από αυτά τα λεφτά που με δώσαν. Δηλαδή πήρε περίπου 15.000 για τρεις μήνες τώρα, έτσι. Αυτό είναι το νούμερο που βγαίνει τελικά. Πάνω κάτω, ναι. Ναι. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Μάλιστα. Πες το αυτό. Ναι. Γκάιλ, you take about 50,000 euros for the time you are here in Athens. 3 months. Yes. Μάλιστα. Mm-hmm. Yeah. But and I spend maybe 20,000. 20. Yeah. And you know what you have to understand. The money is not the problem. The money. If the guys tell me,
okay, girl, we don't give you this money. I say, okay, because before I cut my salary 50%, in less to take 20,000, I take 10,000. I do a lot of sacrifice and a lot of things for Aris. Me, I want to play football. I want to play for Aris. I want to make happy the fans. Every day I go to the game, I watch the fans. I want to score goals and make everyone happy, you understand? If I say no to the money before, and they cut my salary, they cut my bonus, that was not the problem. Me, I want to play. That was my problem. Mm. Everything I did for Aris, I received nothing back. Nothing, zero, nothing. Mm-hmm. And I do a lot of things for sacrifice. Mm-hmm. Even to compare for divisions. Λέει ότι τα λεφτά, λέει, ουσιαστικά δεν ήταν το θέμα, ότι τα έξοδα ήταν παραπάνω, λέει, από 15, ήταν γύρω στις 20.000 και πάνω. Αλλά λέει, τα χρήματα δεν ήταν για μένα, λέει. Θα μπορούσα, λέει, να αρνηθώ την πρόταση που μου έγινε τότε, λέει, για όταν κόπηκαν το μισθό και τον πόνους. Εγώ, λέει, αυτό που θέλω, λέει, παράξεις, θα παίξω τον άλλο, να σκοράρω, να κάνω χάρημα τον κόσμο, λέει, γιατί πήγα σε παιχνίδι και τον κόσμο και μ' άρεσε πάρα πολύ. Mm-hmm. Έκανα, λέει, πολλές δύσεις και δεν συμπεριφέρθηκα ώστε δεν πήρα τίποτα πίσω. Έτσι πέρα, αριστικά, δηλαδή ότι παρά τις ισχύες, ας πούμε, δεν μπόρεσε να κάνει αυτό που θέλει, να παίξει το δώσεις στον Άρη. Ναι, ναι, ολοκληρώνοντας σιγά σιγά, τι σκέφτεται να κάνει τώρα, ποιο είναι το επόμενο βήμα του, δηλαδή? Γκάλ, what is the next thought? What do you plan to do now? My plan right now, I want to go back to Paris. I don't know how, but I want to go back to Paris to see my family and get rest, because I'm very tired, you know, in my head. I'm very tired. I need some to see my family, you know, because now I'm very disappointed from not from Aris, but from the people who control Aris for the moment, because yes. I did a lot of things and I received nothing back. So now I want to be only with my family. Καταρχήν δεν θέλω να πάω στο Παρίσι, για να φύγω να πάω στο Παρίσι, να δω την οικογένειά μου, γιατί... Ναι, είπε και δεν ξέρω πώς θα πάω. Ναι, είναι, λέει, ψυχολογικά κουρασμένος, είναι κουρασμένο το κεφάλι με αυτά όλα που γίνανε. Δεν έχω, λέει, κάποιο πρόβλημα, λέει, με τον Άρη σαν ομάδα, έτσι, αλλά με τους ανθρώπους που βρίσκονται αυτή τη στιγμή και διοικούν τον Άρη, λέει, με αυτούς υπήρξε, λέει, το πρόβλημα. Εγώ, λέει, θέλω να πάω, λέει, απλά, λέει, τώρα εκεί στην οικογένειά μου, λέει, για να μπορέσω να ηρεμήσω, να δω τι θα κάνω και να όλα τα σχετικά, δηλαδή να ηρεμήσει ψυχολογικά από ό,τι κατάλαβα, δηλαδή εκεί είναι το βάρος. Mm. Είναι πολύ κουρασμένος, λέει, ψυχολογικά. Δεν έχει να κάνει. Ναι, ναι, ναι. Όλη αυτή την κατάσταση. Τελευταία ερώτηση. Ποιον από τους παίκτες που του Άρη έτσι ξεχώρισε αυτό το διάστημα, από τους συμπαίκτες του, ας πούμε, και θέλω και τη γνώμη του για το Σανιά. Ναι. Γκάιλ, last question is about your teammates. What do you think about your teammates? Was a player that you see to have a very good place? And your opinion about Sanya? Sanya is very good player. You know, Aris, I've got a lot of good players, young players. Is very good. I'm young too, and the people want to kick out the young players. Young players is the future, you understand? You can get money from them, you can receive money because they're young, you can sell them, you understand? But yes. No one from the team has a contract. If someone wants to leave because they don't act good, everyone can leave. They can leave, they can, the president can tell them, okay, go out, you know, you understand? No one, yes. Nothing depends of them contract. Everyone can leave, everyone can get fired, like me. Mm-hmm. Τονίζει ότι όλοι μπορούν να φύγουν καθημερινά. Βασικά, μας είπε ότι έχει πολύ καλούς παίκτες ο Άρης και νεαρούς. Πολύ. Για τους 9, για καλούς παίκτες, ναι. Και νεαρούς, λέει. Για τους 9 είπε ότι είναι ένας πολύ καλός παίκτης, ο οποίος μπορεί να βοηθήσει την ομάδα. Αλλά στέκεται σε ένα γεγονός που ανέφερε και πριν, για τα συμβόλαια. Λέει ότι έχει ο Άρης, λέει, καλούς παίκτες και νεαρούς παίκτες, τους οποίους μπορεί να αξιοποιήσει πουλώντας τους μετά, έτσι, και να πάρει χρήματα. Αλλά αυτή τη στιγμή, λέει, κανείς δεν έχει συμβόλαιο στην ομάδα, κανείς παίκτης δεν έχει συμβόλαιο, οπότε ο καθένας, λέει, που λέει λόγος, μπορεί να φύγει, λέει, από την ομάδα αυτή τη στιγμή. Έτσι μπορεί να τον πει η διοίκηση, φύγει ή να φύγει από μόνος του. Δεν υπάρχει, λέει, συμβόλαιο, και αυτό είναι, λέει, το επισήμα αρκετές φορές, ότι δεν έχουν συμβόλαιο παίκτες, και αυτό είναι, λέει, κακό. Ναι. Πριν τον αποχαιρετήσουμε, αν στο μέλλον, μετά από αυτή τη μικρή περιπέτεια που είχε στον Άρη, αν στο μέλλον του γινόταν πρόταση και πάλι από την Ελλάδα, θα ερχότανε ή θα έφευγε τρέχοντας? Ναι. Gael, after this whole situation you have with Aris, if in the future you have a proposition from another Greek team, you consider coming here again, or you will not think at all?
You know, I like Greece. It's very beautiful. It's a very beautiful city. My girlfriend come here before. She like very good. Thessaloniki, the city, the country is very good. So yes, of course, if I've got another proposition in Greece, I will come. Why not? But of course, with different condition. Μας λέει ότι του άρεσε και η πόλη Θεσσαλονίκη αλλά και η χώρα γενικότερα η Ελλάδα. Σίγουρα λέει θα ερχόμουν, λέει εφόσον οι συνθήκες ήταν κατάλληλες, γιατί όχι, αν μου γινόταν κάποια πρόταση τι από κάποια άλλη ομάδα. Στη Θεσσαλονίκη τι του άρεσε, πες το και αυτό, ρώτω του Σταμάτη. What do you like most of the city? Where? Here in Thessaloniki, what do you like most? I like to go to eat, eat out, in, you know, near to the sea. I like to have some coffee, you know. Before I didn't drink coffee. Now sometimes I drink coffee, so I like it. Yes. And why not maybe come back to Aris after if things change? I don't know. Τον είδε ότι του άρεσε το φαγητό, του άρεσε γενικότερα η πόλη, η θάλασσα, οι βόλτες που μπορούσε να κάνει, το ότι ξεκίνησε εδώ να πίνει καφέ. Έτσι λέει δεν έπινε καφέ και πίνω εδώ. Προβάλλοντας μάλλον φραπέ που είναι το ιδιαίτερο της πόλης. Αλλά θα τονίζει ότι δεν είχα πρόβλημα, λέει, άμα γινόταν στο μέλλον μια πρώτη σε πλονάρι για να ξανάρθω, δεν είχα πρόβλημα, λέει, να ζητήσω για να ξανάρθω, λέει, δεν είναι κάτι, λέει. Okay. Αν ήταν οι συνθήκες κατάλληλες, θα γινώσω και πάλι στον Άρη, λέει, πως με τύχει ενδιαφέρον. And I want to say thank you to Vasco Fernandez, the one my teammate, yes. Because last week he didn't have hot water at training and he paid for the hot water. And thank you for him. Του ευχαριστώ έναν συμπαίκτη του, έτσι, γιατί λέει πλήρωσε λέει το νερό μέχρι την εβδομάδα. Το νερό? Ναι, του πλήρωσε λέει το νερό. Τι εννοεί για το μπάνιο στο, ναι, στα ποδητήρια, τι, για αυτό τι εννοεί, έφερε πετρέλαιο, για πες. This made pay for the water in your home. No, my home, at the training ground. Ah, ναι, okay, πλήρωσε για τα νερά στην προπόνηση. Όχι, για το νερό, για να πιούνε ή για να κάνουν μπάνιο, πήρε πετρέλαιο ο Φερνάντες και πήρε. Ρώτα το λίγο αυτό. Κάτι τέτοιο νομίζω εγώ. About the water in the training, drink, the players drink. No, to have a shower, put petrol, to have a shower, yes. Πλήρωσε το πετρέλαιο για να ζεσταθεί, να γεμίσουν τη δεξαμενή, για να ζεσταθεί το νερό, για να κάνουν μπάνιο. Αυτό, ρώτα, αυτό είναι νομίζω. This teammate pays for the oil, for the shower, to heat the water. Yes, because you know, we train, it's very cold, and you pay to have hot water to shower after training. Αχα, δεν φταίνω. Αυτό είναι ο Γιώργος, λέει, ότι πήγε για να έχουν λέει ζεστό νερό στην προπόνηση. Ναι. Δεν είχαν λέει ζεστό νερό και πήγε αυτός για να έχουν ζεστό νερό, λέει, στην προπόνηση. Γκαέλ, thank you very much, and good luck. Thank you to you, bye-bye. Γεια σου, Γκαέλ. Bye-bye. Thank you.